Το Κατάρ και η Τουρκία σέρβιραν τον Τζολάνι. Υπήρχαν 4 βασικά προβλήματα σταθερότητας. Το ίδιο λέτε. Λέει, το σέρβιραν και λέτε τον Ακριβώς. Τον αγόρασαν. Άλλο αυτό. Τον έβαλαν στο κάτω. Ο Πετρέους μου έκανε εντύπωση και το ρώτησα στη Σύνοδο του Μονάχου. Το ρώτησα καλά. Τον φυλακίζεις στο παρελθόν και τον υποδέχεις στις ΗΠΑ. Είχε πλήρη άποψη για τη ρήτρα των καταστάσεων που υπήρχαν. Και να τελειώσω το εξής, γιατί πήραμε το χρόνο, θα τελειώσω σε 5 δευτερόλεπτα. Να πω το εξής. Στον Αραβικό κόλπο, καλύτερος σύμμαχος των Αμερικανών είναι Σαουδική Αράβια, Μπαχρέιν, Εμιράτα, Κατάρ με αστερίσκους, Ομάν για διαπραγματεύσεις, δεν αλλάζει. Μόνο τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, 1,4 τρισεκατομμύρια επενδύσεις στις Ηνωμένες Πολιτείες και οι Ηνωμένες Πολιτείες 680 δισεκατομμύρια από την ώρα που μπήκε ο πρόεδρος Τραμπ ξανά στην Προεδρία. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, οι αραβικές χώρες, θα συμφωνήσω με τον Κώστο ότι πήγαιναν στη διαδικασία να τα συμφωνήσουν μεταξύ με το Ιράν. Η αλλαγή της πολιτικής στην περίοδο των Χούτι από το 2017 και μετά που συνειδητοποίησαν ότι δεν βγαίνει αποτέλεσμα και μάλιστα αυτό που επιδιώκουν να το περάσουν στους Αμερικανούς, όμως μετά τους βομβαρδισμούς που γίνανε στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα από το Ιράν, γιατί δεσμεύσανε 256 δισεκατομμύρια την πρώτη μέρα που τα μεταφέρανε ρευστό, γιατί το SWIFT το είχε κόψει ο Ομπάμα, γι' αυτό τους βομβαρδίζανε και τους βομβαρδίζουνε, δεν υπάρχει περίπτωση να δεχτούν το καθεστώς. Όποιοι νομίζουν ή νομίζετε ότι ο πόλεμος τελειώνει τη στιγμή που δεν το καλύπτει πλέον η τηλεόραση, είστε γελασμένοι. Η όλη κατάσταση θα πάει μέχρι Ιούνιο-Ιούλιο και μετά τον Ιούλιο θα είναι το μεταπολεμικό σοκ και έχει ο Θεός βλέπουμε πώς θα πάνε τα πράγματα. Αλλά το Ιράν, να ξέρετε, στη συμφωνία για το Ορμούζ θα είναι... μου πήραν το χρόνο γι' αυτό. Μετά το μεταπολεμικό σοκ, αυτό ακριβώς, θα υπάρχει η περίπτωση της επαναδιαπραγμάτευσης, γιατί τα στενά του Ορμούζ, είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε, θα εμπεριέχουν και το Ιράν με το νέο καθεστώς, και ξέρω τι εννοώ, όπως επίσης και το Ομάν, το οποίο έχουμε τάσεις να το ξεχνάμε.